Για σας καλοκαίριασε? Για μας ναι. Γι' αυτό και σας φέραμε και τα καινούρια χρώματα από την αγαπημένη μας εταιρεία lolota.gr. Για αυτές που θέλουν να ξεχωρίζουν στην παραλία, αλλά και για αυτές που είναι λίγο πιο σεμνές, φέραμε το καινούριο μας άκριτζελ, το ροζ, με το glitter flash μέσα. Πού θα τα βρούμε, ξέρετε? Εγώ ξέρω. Προμηθέως 50 στη Θεσσαλονίκη, e-shop lolota.gr και στη Σαλαμίνα, Λεωφόρο Φανερωμένης 98 στο Lolo Nails Academy. Σας περιμένουμε!